Για όλους εσάς τους νέους, οι οποίοι τώρα ξεκινάτε το χόμπι της ανίχνευσης μετάλλων, σήμερα σας παρουσιάζουμε το Quest Q35. Σε ένα σύντομο βιντεάκι θα δείτε τους λόγους για τους οποίους αυτό το μηχάνημα στην οικονομική κατηγορία τιμής είναι ο απόλυτος κυρίαρχος. Από τη συσκευασία του ακόμα μπορούμε να δούμε κάποιους λόγους για τους οποίους αυτό το μηχάνημα, το Quest Q35, είναι πραγματικά άπαιχτο. Βλέπετε ότι η εγγύηση την οποία μας δίνει η Quest είναι 5 ετής. Κανένας άλλος ανιχνευτής στην οικονομική κατηγορία τιμής δεν μας το παρέχει αυτό. Βλέπετε εδώ ότι έχει τεχνολογία Multi-Select και μπορούμε να μπαίνουμε στο μενού και να αλλάζουμε τις συχνότητες. Κατ' επιλογή να βάζουμε τη συχνότητα. Και τι σημαίνει αυτό θα το δείτε στο βιντεάκι μας με τις οδηγίες χειρισμού του μηχανήματος. Μπορούμε να επιλέξουμε την καλύτερη συχνότητα ανάλογα αυτό το οποίο ζητάμε. Έτσι. Εδώ είναι το μηχάνημα. Εδώ βλέπετε τα χαρακτηριστικά του. Ένας άλλος λόγος που το κάνει άπαιχτο είναι, λέω συνέχεια τα ίδια και τα ίδια, το μοναδικό μηχάνημα στην οικονομική κατηγορία τιμής, το οποίο μας δίνει ασύρματα ακουστικά. Ναι, καλά ακούσατε, δεν έχουμε αυτό το ενοχλητικό καλώδιο όταν κάνουμε την έρευνα με τον ανιχνευτή μετάλλων, ένα καλώδιο να κρέμεται μπροστά μας, να μπλέκεται εκεί πέρα με κλαδιά και να μας ενοχλεί. Συνεχίζουμε να ανοίξουμε και να δούμε τα χαρακτηριστικά του μηχανήματος ένα προς ένα. Το Quest Q35 πωλείται από την αντιπροσωπεία μας. Είμαστε η επίσημη αντιπροσωπεία της Quest για την Ελλάδα στην τιμή των 360 ευρώ. Και συγκριτικά με το εξωτερικό, με πολλές χώρες, είμαστε οι φθηνότεροι. Σε κάποιες χώρες πωλείται ακόμα και στα 400 ευρώ αυτό το μηχάνημα. Εμείς λοιπόν προσέχουμε την τιμή και κατανοούμε τις ανάγκες σας. Εδώ έχουμε οδηγίες στα αγγλικά, αλλά έχουμε προχωρήσει και έχουμε φτιάξει αυτήν εδώ τη μετάφραση. Βήμα προς βήμα ο χειρισμός του μηχανήματος στα ελληνικά. Μια καλή μετάφραση, διορθωμένη, εμπλουτισμένη. Αυτό εδώ το βιβλιαράκι. Οδηγίες χειρισμού στα ελληνικά. Και το βιντεάκι μας στο YouTube που σας δείχνουμε μέσα σε 25-26 λεπτά τα πάντα για το μηχάνημα. Για να γίνουν πιο απλά τα πράγματα, εδώ υπάρχει ένα μονοσέλιδο όπου σας εξηγώ εδώ τη λειτουργία με κίνηση και εδώ τη λειτουργία χωρίς κίνηση και θα πούμε τι σημαίνει αυτό σε λίγο. Εδώ είναι η 5ετής εγγύηση και εδώ είναι τα έντυπα τα οποία χρειάζεστε για να δηλώσετε το μηχάνημα και να πάρετε άδεια κατοχής και άδεια χρήσης. Και για όποιον το επιθυμεί, αυτή η διαδικασία, η αίτηση για την άδεια κατοχής μπορεί να γίνει και εδώ από το κατάστημα. Αυτό εδώ είναι το μηχάνημα, μας δίνει και φορτιστή USB. Μπορεί να φορτίσει βέβαια από οποιαδήποτε παροχή USB από τον υπολογιστή σας, από ένα power bank. Προχωράω. Εδώ θα βρούμε την κονσόλα του μηχανήματος. Να σας δείξω κάποια πραγματάκια. Αυτή η κονσόλα όχι μόνο είναι αδιαβροχοποιημένη, αλλά μπορεί να κάνει κατάδυση έως και τα 5 μέτρα είτε σε θάλασσα ή γλυκό νερό. Ένας οικονομικός ανιχνευτής μετάλλων, ο οποίος κάνει και καταδύσεις. Η φόρτιση πίσω είναι μαγνητικά. Να δούμε εδώ τη λύση την οποία έχει δώσει η Quest για τη φόρτιση. Δεν υπάρχει εδώ βίσμα. Δεν υπάρχει βίσμα γιατί το βίσμα μπορεί να χαλάσει και να μην φορτίζει το μηχάνημα. Εδώ κάθεται αυτό το καλώδιο μαγνητικά με το σωστό τρόπο, δεν μπορεί να πάει ανάποδα. Και από οποιοδήποτε μπριζάκι, κινητού τηλεφώνου ή USB, power bank ή το αυτοκίνητό σας ακόμα, μπορείτε να φορτίσετε τον ανιχνευτή. Εδώ έχουμε τη θύρα για τα ενσύρματα ακουστικά, αλλά μέσα στη συσκευασία του μηχανήματος υπάρχουν αυτά τα ποιοτικά ασύρματα ακουστικά και όπως λέω και ξαναλέω, είναι ο μόνος οικονομικός ανιχνευτής που το παρέχει αυτό. Κοιτάξτε εδώ τι όμορφα ακουστικά δίνει το Quest Q35 και αυτά φορτίζουν με USB. Η κονσόλα του έχει αυτό το λαστιχένιο περίβλημα εδώ, ενσωματωμένο,
Εάν θα πέσει κάτω, το λάστιχο απορροφάει τους κραδασμούς. Το πλεξιγκλάς είναι πολύ σκληρό εδώ και δυνατό. Εδώ θα δούμε και το δίσκο του μηχανήματος, ο οποίος είναι νέας γενιάς. Αυτός ο δίσκος δεν ταιριάζει στα παλιότερα μηχανήματα της Quest. Έχει αλλάξει και ο δίσκος. Οι δίσκοι αυτοί έχουν την εμπορική ονομασία Gorilla και αυτό μας προειδεάζει ότι είναι πολύ στιβαροί έναντι χτυπημάτων. Εδώ βλέπετε το λογότυπο Gorilla. Είναι πάρα πολύ λεπτοί για να είναι αρκετά ελαφριοί, να μην μας κουράζουν στην έρευνα. Είναι πανάλαφρος. Περιλαμβάνει φυσικά και το κάλυμά του εδώ. Είναι περασμένο. Το μηχάνημα έχει camlocks, αυτές τις ασφάλειες εδώ, για να μπορεί να μαζεύει η ράβδος του πάρα πολύ γρήγορα. Ανοίγουμε και κλείνουμε τη ράβδο του ανιχνευτή κατά αυτόν τον τρόπο. Μπορεί να μαζέψει η ράβδος και να γίνει γύρω στα 55 εκατοστά όλο και όλο. Ακόμα και η χειρολαβή, όπως σας είπα, ρυθμίζεται επάνω στη ράβδο. Και πάμε να δούμε κάποια δυνατά χαρακτηριστικά τα οποία μας έχει εδώ στο μενού. Από εδώ ξεκινάμε το μηχάνημα. Εδώ έχουμε το φωτισμό της οθόνης. Στο επάνω πλήκτρο έχουμε την σύνδεση ασύρματα με τα ακουστικά. Και εδώ έχουμε την ένταση του ήχου πάνω και κάτω. Αν θα κατεβάσουμε την ένταση του ήχου, την οποία μας την δείχνει αυτό το εικονίδιο εδώ του μεγαφώνου, πολύ χαμηλά, θα μας δώσει δόνηση στη χειρολαβή. Και αυτό είναι χρήσιμο για να μπούμε μέσα στη θάλασσα, η δόνηση. Είπαμε, αυτό το μηχάνημα μας καλύπτει για όλα τα μέρη, για όλες τις εφαρμογές ανίχνευσης. Θέλουμε να πάμε στο βουνό, θέλουμε ένα μηχάνημα να είναι compact και μικροκαμωμένο, γίνεται πάρα πολύ μικρό. Θέλουμε να μπούμε μέσα στη θάλασσα έως 5 μέτρα, μας καλύπτει. Εδώ έχει και τα προγράμματα λειτουργίας και εδώ θα είναι και το μεγάλο του ατού. Εδώ βλέπετε κάποια προγράμματα, όπως το Park, είναι το πιο ήσυχο, το πιο αξιόπιστο πρόγραμμα για διαχωρισμό. Αλλάζουμε τα προγράμματα, από πάρκο πάμε σε χωράφι, σε πιο ανοιχτές περιοχές και για μεγαλύτερους στόχους, περιοχές που δεν έχουν πολλά σκουπίδια. Το Park δουλεύει σε περιοχές με πολλά σκουπιδάκια, το Field σε πιο καθαρές περιοχές. Εδώ είναι τα προγράμματα για τη θάλασσα, είναι η βρεγμένη άμμος. Πόσες φορές με τον ανιχνευτή σας είχατε πρόβλημα στη βρεγμένη άμμο που χτυπούσε ψεύτικα? Δεν υπάρχει εδώ αυτό το πράγμα. Βάζουμε το wet sand και αν ο δίσκος μπει μέσα στο νερό, είναι πολύ μουσκεμένο από το αλατόνερο, βάζουμε το πρόγραμμα salt water, το τέταρτο. Κανένα ψεύτικο σήμα, όπως το έχουμε δείξει και σε ένα βιντεάκι μας που κάναμε έρευνα με το Quest Q35 στην παραλία και βάλαμε και το δίσκο μέσα στο θαλασσινό νερό. Κανένα ψεύτικο σήμα. Και παρακάτω είναι κάποια προγράμματα τα οποία είναι πολύ δυνατά. Αυτά φτιάχτηκαν για ψήγματα χρυσού, το Gold 1 και το Gold 2. Αυτά λοιπόν τα τροποποιούμε για τους πελάτες μας. Είναι πολύ ικανά να μας δώσουν και μικρούς στόχους και μεγάλους σε βάθος. Το ατού όμως του μηχανήματος είναι το στατικό πρόγραμμα. Αυτά τα οποία είδατε εδώ είναι τρόπος έρευνας με κίνηση του δίσκου. Στη χώρα μας οι περιοχές, τα σημεία είναι δύσβατα, είναι δασωμένα, υπάρχουν θάμνοι, βράχια, δέντρα. Δεν μπορούμε να κάνουμε κίνηση του δίσκου πέρα δόθε. Η Quest το έχει προνοήσει αυτό, μας δίνει το στατικό πρόγραμμα. Δεν χρειάζεται κίνηση του δίσκου για να χτυπάει. Ο μόνος οικονομικός ανιχνευτής μετάλλων στην αγορά που έχει τη στατική έρευνα. Αυτός ο τρόπος ονομάζεται από πολλά ψαχτήρια και παλμικός, γιατί μοιάζει με τον τρόπο τον οποίο δουλεύουν οι παλμικοί ανιχνευτές με τα τελάρα εδώ. Δεν χρειάζονται κίνηση για να χτυπάνε. Και στο παλμικό αυτό πρόγραμμα μας κάνει και αναγνώριση μετάλλου με αριθμούς και διαφορετικούς ήχους, μας δίνει και διαβάζει το μετάλλευμα του εδάφους και κάνει απόρριψη. Μπορούμε να το σετάρουμε ακόμα και σε σιδηρόπετρες και σε κεραμικά και σε σημεία τα οποία έχουν δύσκολο μετάλλευμα. Quest Q35. Αν θα πω μέσα στο μενού, βρίσκω ένα μεγάλο ατού του μηχανήματος. Εδώ είναι η απόρριψη, εδώ είναι ο ψήθυρος, κάποιες ρυθμίσεις. Εδώ αλλάζουμε την μπάντα, βλέπετε 13 kHz, 5 kHz. Ψάχνουμε μεγάλα αντικείμενα σε βάθος, ψάχνουμε για θησαυρούς, όχι τόσο μικρά επιφανειακά.
Μπαίνω στο μενού, 5 kHz, 13 kHz. Πάω για κυνήγι νομισμάτων, μεσαία μεγέθη στόχων, 21 kHz. Κάνω έρευνα για ψήγματα χρυσού, κάνω έρευνα για πολύ μικρά κοσμήματα στην παραλία. Αλλάζοντας τη συχνότητα, αλλάζει και η συμπεριφορά του ανιχνευτή. Αλλάζει και η ευαισθησία του για διαφορετικά είδη και μεγέθη στόχων. Αυτό μπορεί να μας το προσφέρει μόνο το Quest Q35. Τι σας έδειξα σήμερα? Τον καλύτερο οικονομικό ανιχνευτή της αγοράς. Έχουμε βιντεάκια στο YouTube, μπορούμε να κάνουμε παρουσίαση σε όποιον έρθει εδώ στο κατάστημά μας. Στα 360 ευρώ το Quest Q35 είναι ο απόλυτος κυρίαρχος στην οικονομική κατηγορία των ανιχνευτών. Στα 360 ευρώ θα έρθει αντικαταβολή στο σπίτι σας, χωρίς καμία χρέωση μεταφορικών, μέσω γενικής ταχυδρομικής ή ACS, οπουδήποτε στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Για παραγγελίες μπορείτε να μας καλέσετε ή μπορείτε να μπείτε στην ιστοσελίδα μας. Αυτό το μηχάνημα είναι επίσης το πιο εύκολο στο χειρισμό, γιατί δεν απαιτεί ρύθμιση εδάφους. Μπορεί να δείτε βιντεάκια στα οποία κάνουμε ground balance τους ανιχνευτές, κρατάμε το κουμπί πατημένο, ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο για να ησυχάσει. Για να σετάρουμε το μηχάνημα δηλαδή στο έδαφος. Εδώ με το Quest Q35 υπάρχει αυτή η ρύθμιση, το ground balance, αλλά δεν την κάνει κανένας. Ο λόγος είναι ότι το Quest Q35 έχει ένα έξυπνο λογισμικό που ρυθμίζεται αυτόματα. Κάνουμε αυτές τις κινήσεις, πατάμε 2 κουμπιά ταυτόχρονα, μας λέει τρακών, μας δείχνει αυτό το σύμβολο εδώ, δεν ακούμε ψεύτικα σήματα από το έδαφος. Και κοκκινόχωμα και σιδηρόπετρες και κεραμίδια, το μηχάνημα τα απορρίπτει μόνο του. Ψάχνω και ρυθμίζεται αυτόματα με το έδαφος. Αν παρακάτω πάνω στην έρευνα πέσει σε ένα μετάλλευμα, θα χρειαστεί το πολύ 1-2 περάσματα του δίσκου και θα το σβήσει αυτόματα. Οπότε ένας αρχάριος χειριστής εδώ θα βρει την καλύτερη επιλογή. Δεν χρειάζεται να κάνει καμία ρύθμιση.